Ανδριάννα μου, έχουμε τελειώσει. Δεν πιστεύω να σε πόνεσα. Καθόλου. Τώρα η τιμή δεν ξέρω. Α, η τιμή είναι ότι είχαμε συμφωνήσει. Κοιτάξτε, η ξαδέρφη μου έκανε τα ίδια πράγματα τις προάλλες και μου είπε ότι έδωσε πολύ λιγότερα λεφτά. Έκανε την ίδια θεραπεία που έκανε και εσύ, ό,τι κάναμε εδώ μαζί. Δόντι μου είπε ότι έβγαλε. Α, κάτσε. Θεραπεία από θεραπεία έχει διαφορά. Πρώτον, που δεν είσαι υποχρεωμένη να ξέρει βέβαια. Δεύτερον, θέλω να σου πω ότι γενικά εμάς το οδοντιατρίο μας είναι πολύ εντός του μέσου όρου των τιμών που υπάρχουν, από ένα απλό σφράγισμα μέχρι την πιο σύνθετη θεραπεία. Δίνουμε μια εγγύηση, χρησιμοποιούμε πιστοποιημένα υλικά, τα οποία θα υπάρχουν με μονιμότητα στο στόμα. Επίσης, μπορούμε να βλεπόμαστε συχνά, ανά εξάμηνο χρόνο, στο οποίο μια μικρή διορθωσούλα είναι σχεδόν χωρίς χρέωση. Οπότε νομίζω ότι ποικίλει από οδοντιατρίο σε οδοντιατρίο μεν, αλλά είμαστε πάρα πολύ προσγειωμένοι στις τιμές μας. Και επίσης βλέπουμε το κάθε στόμα εντελώς ξεχωριστά. Βέβαια, μπορεί η ξαδέρφη σου να έχει κάτι άλλο ή εσύ κάτι άλλο. Το θέμα είναι ότι βλέποντας τον κάθε ασθενή ξεχωριστά, προσπαθούμε και κάνουμε εξατομικευμένα τα πλάνα μας. Οπότε δεν νομίζω να έχουμε πρόβλημα σε αυτό. Έτσι όπως το λες, γιατρέ μου, είναι κάτι τόσο σημαντικό και μόνοι μου τα δόντια που αξίζει, εντάξει. Οκ, ευχαριστώ πολύ και εγώ.